was unofficial, and some people asked me to stop, to put the kiss away. I accept to try it, but just after I decide no, it doesn't work, and it was my work. I explained about that story since 1 year ago. I worked 6 weeks about that, and they tell me that at the day of the pre-general. So I just say, okay, I can try to see, because I don't want to do controversy. Just I thought maybe it's my work, so I do my work until the end, and I need that kiss because I think really it's not too much. It's respected all people, also the other. Not it's for homosexuality, that's clear, but it's also for normal love and normal people relationship for me. That's why, and also as artist, I can't accept, of course, the censorship today. It's impossible for me. So I'm young, and if I say nothing of that, it's impossible for me to do my job. It's my job. Εδώ δεν μπαίνετε μέσα στο θέατρο. Πώς μας πάνε αλλού για να μην πάμε εκεί? Κύριε, παρακαλώ. Πάμε στην έξοδο. Πού πάτε, παρακαλώ? Όχι στα παρασκήνια. Πάμε να διαβάσουμε διαμαρτυρία και θα Όχι, δεν θα πάτε να διαβάσετε διαμαρτυρία μέσα στη σκηνή, δεν κατάλαβα. Ποιος θα το πεις σας? Δική σας είναι η σκηνή. Δεν έχει άδεια, κυρία μου. Κάντε δουλειά σας, παρακαλώ. Αυτό θα έλειπε. Για λιγάκι. Δεν κατάλαβα, δεν μπορώ να πηγαίνω στο διάδρομο. Δεν ανοίγει η πόρτα. Εσείς ποιος είστε να περάσουμε έξω? Σας παρακαλώ, έχετε δει σκηνής και βγάζετε τέτοια ελεηνά κείμενα. Να προσέχατε όταν το βγάλετε το κείμενο. Σας παρακαλώ, θα μου κόψετε και τον δρόμο. Τι είστε εσείς, ασφάλεια? Παρακαλώ πολύ, βγαίνατε έξω. Όχι, δεν βγαίνω έξω. Μπορείτε να τους κάνετε έξω στη δουλειά τους? Όχι βέβαια, η δουλειά τους είναι άλλη από αυτούς που θέλετε να κάνετε εσείς. Δεν κατάλαβα, όλοι αυτοί που μπήκαν τι είστε, εσείς τι είστε δηλαδή μπροστά μου? Ο Μέγας. Δεν πάτε καλά. Πάω ίσια, δεν είναι καλά? καλά πας από εδώ ίσια. Και τι να διαβάζω? Καλησπέρα, πρόεδρε. Εννοείται, μια χαρά. Να, βρέθηκα λοιπόν. Τα ραντεβού τα ιστορικά γίνονται αλλιώς. Θέλουμε να διαβάσουμε ένα ελάχιστο σημειωματάκι αντίστοιχο με αυτό που μοιράζεται στην πόρτα. Σκηνοθέτρια λογοκρίθηκε. Γιατί μπήκατε εδώ μέσα? Εμείς δουλεύουμε 30 χρόνια εδώ. Αυτό μη μας είναι εδώ πέρα. Ας το κάνω πράγμα. Ας το κάνω ρε, ας το κάνω. Εμείς δουλεύουμε εδώ! Είναι η δουλειά μας, είναι το ψωμί μας! Δώστε ένα μικρόφωνο να διαβαστεί το κείμενο και θα τελειώσει. Ησυχία, διαβάζουμε εδώ.
Δικός μου είναι, δημόσιος είναι ο χώρος. Να βγείτε έξω! Θα διαβαστεί το κείμενο, Παιδιά, περάστε διαπράγματα, είναι δημοσιογράφος, μη λες τέτοια πράγματα. Εσύ πριν είπες ότι είσαι τεχνικός εδώ. Ησυχία. Ένα λεπτό να σας πω! Μισό λεπτό να σας πω! Ένα λεπτό μπορώ να μιλήσω. Όχι, είμαι ο τεχνικός διευθυντής. Ένα λεπτό. Ποια! Δεν μας ενδιαφέρει. Ο Μαριανάτος θα μας κάνει πάλι. Μαριανάτε, η θέση σου είναι εκτός. Έτσι σου. Κύριε, σιγά μην πάθει τίποτα! Καρδιά σας! η καρδιά του. Αλλά δεν είναι σωστό αυτό. Εδώ ήρθαμε να περάσουμε ωραία. Και δεν μας εμποδίζετε. Δεν σας εμποδίσουμε. Ένα κείμενο θέλουμε να διαβάσουμε και να φύγουμε. Δεν σας εμποδίσουμε, παιδιά μου. Ποιος σας έπρεπε να κάνει την παράσταση, έπρεπε να έχει κερδίσει. Κανένας άλλος κάποια άποψη που συνοδούμε να μας την πει. Έξω γρήγορα! Έξω! Έξω! Ωραία, άμα δεν προχωράς θα το τελειώσεις. Άμα δεν προχωράς θα το τελειώσεις. Χθες βράδυ στην πρεμιέρα της όπερα Ρουσάλκα, του Τσφόρκας, η ορχήστρα μοίρασε φοβικά κείμενα απέναντι στις λεσβίες, τους γκέι, τις αμφί και τις τρανς προς το κοινό του. Στο Φυλάδια καταγγέλουν τη Γαλλίδα σκηνοθέτρια ότι μετέτρεψε ένα παραμύθι σε ακραία ιστορία με ομοφιλοφιλικές και ομοαιρετικές τάσεις, εξαιτίας του φιλιού μεταξύ δύο ανδρών που προβλέπεται στο σενάριο. Η σκηνοθέτρια Μάριον Βάσερμαν έδωσε αυτή την ερμηνεία στο έργο της για να τονίσει τη βασισμένη φύση του πρίγκιπα και τη Ρουσάλκα Νεράιδας που δεν μπορούν να είναι μαζί. Ο πρόεδρος του Σωματείου των Μουσικών του ΕΛΣΟΥ της ελληνικής λυρικής σκηνής, κύριος Θοδωρής Μαυρομάτης, αθέτησε τη δήλωσή του ότι θα μποϊκοτάρουν την παράσταση, ούτε θα προβούν σε ακραία μέτρα. Αντίθετα, η ορχήστρα απείλησε ότι δεν θα παίξει αν δεν αφαιρεθεί το επίμαχο φιλί. Και απείλησε και τον πρωταγωνιστή να μην τολμήσει να δώσει το φιλί. Ακούστηκαν φοβικά συνθήματα από το κοινό, αλλά ευτυχώς ακούστηκε και αντίλογος. Πιστεύουμε ότι όσο περισσότερο καταπιέζει το πλουραλισμό των απόψεων και των τρόπων ζωής, τόσο περισσότερο πλησιάζουμε τον ολοκληρωτισμό και τις απροκάλυπτες επιθέσεις μίσους και βίας από άνθρωπο σε άνθρωπο. Δεν θα αντέξουμε άλλο αυτό το θύμωμα της διαφορετικότητας. Η διοργάνωση, περιοδικό 10%, ελεύθεροι πολίτες και πολίτησες ενάντια σε κάθε φοβία. Αυτό που συνέβη σήμερα είναι η λογοκρισία. Και δυστυχώς σε αυτή τη χώρα έχουμε και αίμα για να μπορούμε να έχουμε την ελευθερία του λόγου και να μπορούμε να φραζόμαστε ελεύθερα. Όταν ένα μερίδιο της ορχήστρας, στο ΔΣ, με τέτοιες μεθόδους, απειλεί και ασκεί πιέση στη σκηνοθέτρια και στο πρωταγωνιστή, στον τενόρο, να μην μπορούν να εκφραστούν καλλιτεχνικά έτσι όπως θέλουν, νομίζω ότι καταλύεται η ελευθερία του λόγου, με το οποίο έχουμε παλέψει. Η ίδια η Γαλλίδα σκηνοθέτρια θεωρεί ανήκως αυτό το πράγμα να συμβαίνει στην Ευρώπη το 2009. Εμείς θεωρήσαμε ότι ήταν καθήκον μας να προστατεύσουμε την ελευθερία του λόγου εδώ. Σήμερα έτυχε να είναι ένα φιλί μεταξύ δύο αντρών, το οποίο κάποιοι το βρήκαν αντισθετικό, αλλά αυτό δεν είναι λόγος να μην μπορεί να γίνει.
γίνει. Μετά αύριο τι θα είναι. Δηλαδή, αν με φιληθεί ένας μαύρος μια λευκή, θα πρέπει μπορεί και οποιαδήποτε πάλι ορχήστρα να βγει και να το στυλιτεύσει και να το απαγορεύσει. Όχι βέβαια θεσμικά, γιατί αυτό είναι το χειρότερο, δεν είναι θεσμικά αυτό, έγινε εμέσως με απειλές. Είναι δικαίωμά μας, αλλά και υποχρεωσή μας ως πολίτες να μπορούμε να ζούμε σε μια δημοκρατία. Και αυτό σήμερα κάναμε. Προστατεύσαμε τη δημοκρατία μας.